σήμερα θα σας δείξω ποιος είναι ο καλύτερος υπολογιστής ποιος είναι ο καλύτερος gaming υπολογιστής μπορείτε να πάρετε με 550€. Για κουτί θα χρησιμοποιήσουμε το Aerocool Strike X1 Black στα 31€, 25€. Για το διαφορετικό θα πάρουμε το MCTED NC 1850W, 650W. 650W είναι αρκετά με το παραπάνω για το σύστημά σας. Για επεξεργαστή θα χρησιμοποιήσουμε τον AMD FX 8320 3,5 GHz 8 πύρινες επεξεργαστής με 16 MB Gauge. Δεν χρειάζομαστε κάτι καλύτερο για gaming, θα τρέχει όλα τα παιχνίδια σε full settings. Motherboard MSI 760G P43, έχει από πριν κάρτα δικτύου και κάρτα ήχου, 4 υποδοχές για κάρτες μνήμης, παρά αυτά εμείς θα χρησιμοποιήσουμε μόνο το διακρισμό audio, άμα θέλετε στο μέλλον μπορείτε να τα βαθμίσετε, 642. Το επόμενο πράγμα είναι θα πάμε με 2 Kingston HyperX μνήμες RAM στα 1600 MHz. Το πρώτο τελευταίο κομμάτι θα είναι η κάρτα γραφικών Asus R7 256, 2GB5, 2GB DDR5 που είναι πολύ καλή και θα χρειαστούμε μεγαλύτερο, έχει PCI Express 3.0. Και το δεύτερο κομμάτι που θα είναι ο σωδίσκος, θα πάρουμε 1 TB για ό,τι χρειάζεστε, ένα Western Digital Cavia Green 1 TB. Αυτά για σήμερα, καλό Πάσχα.